Το θέμα των αποζημιώσεων έφεραν στο προσκήνιο οι βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ, Ζεϊμπέ, Καραγιουσούφ και Αποστόλου, τονίζοντας πως περισσότεροι κτηνοτρόφοι της περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης έχουν έρθει σε πολύ δύσκολη θέση, αφού αντιμετωπίζουν τις επιπτώσεις της ευλογιάς που όχι μόνο δεν έχει εξαλειφθεί, αλλά εκφράζονται και φόβοι για αιστείες αναζωοπήρωσης. Επιπλέον, έχουν να αντιμετωπίσουν και την αδράνεια του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων. Ζήσαμε την αδράνεια του Υπουργείου, ώστε έχουν περάσει αρκετοί μήνες από την εμφάνιση της ευλογιάς στον Εύρο, και όμως επειδή δεν πάρθηκαν τα κατάλληλα μέτρα, περάσαν και στους όμορους νομούς και κινδυνεύει ακόμα η ευλογιά να εξαποδεί και σε όλη την Ελλάδα. Και λέμε ότι δεν υπήρχε η σωστή μεταχείριση του προβλήματος αυτό. Ερχόμαστε όμως στο νομό μας που μέχρι τις 8 Ιανουαρίου πάνω από 15.000 περίπου 500 ζώα έχουν θανατωθεί και 200.000 ζώα βρίσκονται στις ζώνες προστασίας και επιτήρησης, δηλαδή είναι στην καραντίνα, δεν τους αφήνουν να βγαίνουν έξω τα ζώα. Και αυτό έχει μεγάλο κόστος στους αγρότες για να θρέψουν τα ζώα που δεν μπορούν να βγουν έξω στα λιβάδια. Και οι αποζημιώσεις που δεσμεύτηκε και ο Υπουργός κ. Χαλοκόπουλος τον Νοέμβριο του 2013 δεν έχουν δοθεί στους κτηνοτρόφους, οι οποίοι αντιμετωπίζουν σοβαρά οικονομικά προβλήματα και λόγω ότι κρατάνε έγκλειστα τα ζώα το κόστος ανεβαίνει καθημερινά και οι κτηνοτρόφοι βρίσκονται σε δεινή θέση και δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν στις ανάγκες των ζώων με αποτέλεσμα να χάσουν και τα ζώα τους, να υπάρχει ασυτεία και να βρίσκονται αντιμέτωποι να χάσουν τα κοπάδια τους που μια ζωή μόχτισαν και έδωσαν το ιδρώτα τους για να τα αποκτήσουν. Και ο αφανισμός της κτηνοτροφίας θα έχει ολέθρια αποτελέσματα τόσο στην τοπική παραγωγή κτηνοτροφικών προϊόντων όσο και σε όλη την περιοχή της Θράκης, γιατί πιστεύουμε ότι είναι ένας τομέας που μπορεί να υπάρξει ανάπτυξη, ο πυλώνας ανάπτυξη την περιοχή μας με την ανοικία που ζούμε. Όμως η αδράνεια της κυβέρνησης, του Υπουργείου συγκεκριμένα Αγροτικής Ανάπτυξης, έχει φέρει τους αγρότες στην απόγνωση και σε πολύ δύσκολη θέση. Από την ημέρα που εκδηλώθηκε η νόσο μέχρι και σήμερα, οι πληγέντες κτηνοτρόφοι δεν έχουν αποζημιωθεί, με αποτέλεσμα να μείνουν σε θέση να επανασυστήσουν τα κοπάδια τους και να είναι εκτός παραγωγικής δραστηριότητας. Ενώ όσοι είναι υποχρεωμένοι να κρατούν σε εγκλεισμό τα ζώα τους κάτω από το οικονομικό βάρος του κόστους έχουν περιέλθει σε πολύ δεινή θέση και βρίσκονται σε δυναμία να ανταπεξέλθουν στις ανάγκες των ζώων. Το αποτέλεσμα και για αυτούς θα είναι να χάσουν τα ζώα τους από αστεία, επισημαίνουν οι βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ.